Σίγμα Ελευσής. Από την Ελευσίνα μένος και χάσαν χατζής. Φωτιά και λάβα μέσα από το άντρο της σχολής. Δεκάδες τα ταλέντα στην καρδιά της Ελευσίνας. Η γροθιά μας σηκωμένη και η ζώνη είναι δική μας. Σίγμα Ελευσής. Από την Ελευσίνα είναι ο Χατζής. Από την Ελευσίνα Σίγμα Ελευσής. Από την Ελευσίνα είναι ο Χατζής. Από την Ελευσίνα Σίγμα Ελευσής. Η δικιά μας η σχολή. Φωτιά και λαβά. Νίκε σε όλη την Ελλάδα. Τα εκοντό, kickboxing και Muay Thai. Ποτάμια ο ιδιώτας και ποτέ δεν σταματάει. Μέμος και Χασάν Χατζής, οι δυο προπονητές. Το νου σου μαγκαστρώσε, να μάθεις τεχνικές. Αθλητικά τα πλαίσια που θα περιορίζεστε. Ποτέ σας μην ξεχνάτε, το εφαγωνίζεστε. Προπόνηση αρχίζει και τις σκάλες κατεβαίνεις. Τα γάντια σου φοράς, πάνω στο ring πηγαίνεις. Τη σχολή σου εκπροσωπείς, πολύ μας η Ελευσίνα. Τη νίκη δεν μας παίρνετε ούτε με κομπίνα. Τα καλύτερα παιδιά, οι καλύτερα αθλητές μπαίνουν στο υπόγειο και βγαίνουν μαχητές. Στην Ελευσίνα πάνω απ' όλα είναι αθλητισμός. Σίγμα Ελευσής και γίνεται σεισμός. Από την Ελευσίνα μένος και Χασάν Χατζής. Φωτιά και λάβα μέσα από το άντρο της σχολής. Δεκάδες τα ταλέντα στην καρδιά της Ελευσίνας. Η γροθιά μας σηκωμένη και η ζώνη είναι δική μας. Σίγμα Ελευσής. Από την Ελευσίνα είναι ο Χατζής. Από την Ελευσίνα Σίγμα Ελευσής. Από την Ελευσίνα είναι ο Χατζής. Από την Ελευσίνα. Όταν χτυπάει το καμπανάκι, να έχεις το νου στην άμυνα. Γιατί αν δεν προσέξεις θα βουλιάξεις σαν το σάμινα. Όπλο μας μεγάλο είναι η δύναμή μας. Και μια παρατήρηση από τον προπονητή μας. Όταν επιτίθεσαι, το νου σου χαμηλά. Μπορεί εύκολα από εκεί να σου έρθει μια κλωτσιά. Όλο και πιο ψηλά στοχεύουμε και πάμε παρακάτω. Στο σαγόνι μια μπουνιά και θα πέσεις κάτω. Όταν έρθει η στιγμή που θα πέσεις για νοκάουτ, όλα θα μαυρίσουν σαν να έγινε blackout. Και μετά από τον αγώνα κάνουμε μια χειραψία. Γιατί είναι αθλητισμός και δεν είναι βία. Προσέχουμε τους αθλητές μας, σεμινάρια κάνουμε. Αγαπάμε αυτό που κάνουμε και το απολαμβάνουμε. Μοναδικός μας στόχος ο πρωταθλητισμός. Σίγμα Ελευσής και γίνεται σεισμός. Από την Ελευσίνα μένος και Χασάν Χατζής. Φωτιά και λάβα μέσα από το άντρο της σχολής. Δεκάδες τα ταλέντα στην καρδιά της Ελευσίνας. Η γροθιά μας σηκωμένη και η ζώνη είναι δική μας. Σίγμα Ελευσής. Από την Ελευσίνα είναι ο Χατζής. Από την Ελευσίνα Σίγμα Ελευσής. Από την Ελευσίνα είναι ο Χατζής. Από την Ελευσίνα.